Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σήμερα όπως βλέπετε είμαι στο σπίτι της αγαπημένης μου ξαδέλφης ή στην Ορόκληνη της Μαρίας. Έχει καιρό να φτιάξουμε συνταγή και μια κρέμα που ήταν να την κάνουμε από τα πέρσι στη βάφτιση της εγγονής της. Αλλά παρόλο που έχουμε βρεθεί τόσες πολλές φορές, σήμερα τα καταφέραμε, Ναι. βρήκαμε τον χρόνο. ναι, αλλά είναι και παραπάνω χειμωνιάτικη. Χειμωνιάτικη Είναι κρέμα. ταιριάζουν άλλες φορές και έτσι τώρα Χειμωνιάτικη αρχίζουμε με την κρέμα. ωραία την κρέμα. Ωραία. Είναι γιορτινή, Έχει χριστουγεννιάτικη, είναι Λότους. κρέμα Lotus, διότι χρησιμοποιούμε τούτα τα όμορφα τα μπισκότα, τα Lotus και άλυμα. Πού είναι το Μαρία? Άλυμα λότους. Το άλυμα τούτο. Να την Μάλιστα. δείτε. Είναι εξαιρετική, εγώ δοκίμασα την. Είχε την στην βάφτιση της εγγονής της, ενθουσιάστηκα. Και τώρα σύνδεση να την κάνουμε, αλλά βεβαίως Αλλά- ευχαρίστως μου είπε όποτε μπορέσουμε να την κάνουμε και ήρθε η ώρα της τώρα. Ωραία. Να την απολαύσετε και να την κάνετε. Πολλά ωραία, γιορτινή. Τώρα στα χριστουγεννιάτικα μας χειμωνιάτικα. ρεβελιόν, στα πρωτοχρονιάτικα μας, στα φώτα, μπορούμε να την έχουμε και να την κεράσουμε. Όπως και άλλες πολλές κρέμες. Εγώ είμαι και φαν των κρέμων, μου αρέσουν ιδιαίτερα και προχωρούμε. πάμε με τα υλικά. Χρειαζόμαστε μια συσκευασία λότους. Είναι 400 γραμμάρια η Ναι. συσκευασία. Αλλά δεν θα την βάλουμε όλοι μέσα, θα βάλουμε τα 240 γραμμάρια μέσα. Πρέπει να προσέξουμε στην κρέμα λότους, γιατί υπάρχουν δύο είδη. Το ένα είδος έχει μέσα κομματάκια. Ονομάζεται Μπισκότο. crunch. Κομματάκια μπισκότου. Ναι. Άμα την έκανα, δεν μου άρεσε. Τόσο, Όσο αυτή με το άλυμα, το... Τούτη που είναι έτσι κρεμόδης, Ναι. ολόκληρη. Άλλο Χρειαζόμαστε 75 γραμμάρια βότυρο λιωμένο. Είναι Θα το λιώσουμε ανάλατος. δηλαδή. Είναι δωματίου. Είναι θερμοκρασία δωματίου, δεν Ναι. το τελειώσαμε, αλλά βγάλαμε τον πουλωρίς Ναι. έξω. Αυτόν είναι βούτυρο γάλακτος ανάλατο. Ανάλατος. Ωραία. Χρειαζόμαστε μια συσκευασία μπισκότα Λότους. λότους, Αλεσμένα. αλεσμένα, Μάλιστα. Πόσα γραμμάρια είναι τούτο? 250. Μάλιστα. Και για το στόλισμα θα χρειαστούμε να Επιπλέον. ανοίξουμε Δεύτερη άλλον συσκευασία. δεύτερη συσκευασία, αν θέλουμε να το στολίσουμε. Βέβαια. 350 γραμμάρια τυρί, Κρέμα. κρέμα. Ήταν η μεγάλη συσκευασία, είχε 300 και προσθέσαμε Ακόμα δύο ακόμα κουταλιές. 50 50 γραμμάρια. γραμμάρια, 2 κουταλιές. Συνολικά θέλουμε 350. Μια συσκευασία και έξτρα 2 κουταλιές Ωραία. γεμάτες. Άλλο. Χρειαζόμαστε 320 γραμμάρια φρέσκα κρέμα ή σαντιγίν, ό,τι θέλουμε. Εγώ χρησιμοποιώ φρέσκα κρέμα. 40 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Η ζαχαρίτσα μας Δύο είναι 2 κουταλιές. κουταλιές. Αυτά είναι τα υλικά μας, δεν είναι πολλά τα Και υλικά. έξτρα έχουν μείνει το Και- άλυμα που ναι. να την... Βάλαμε 250 γραμμάρια άλυμα εδώ Που θα- και το υπόλοιπο θα το βάλουμε σε μπεν-μαρίνι, σε ζεστό νερό. Εργασία. Τελειώσει να το απλώσουμε πάνω. Ωραία. Αυτά είναι τα υλικά. Και συνεχίζουμε. Πρώτα θα ενώσουμε τα μπισκότα μας με το βότυρο. Μπουν στο μίξερ. στη Όχι, λιπαρά. χρειάζεται να τα λιώσουμε έτσι με το χέρι μας. Πάντως είναι πολλά ωραία Ναι. και πρωτότυπη. Θυμάσαι που στα βαφτίσια Είναι έκανα μία- 2 πάιρεξ και Και πήγα. είναι οι πρώτες, Και ζητούσαν όλοι συνταγή. ακριβώς, είναι οι πρώτες που εξαφανιστήκαν από το τραπέζι. Και τούτο είναι να το απλώσουμε Α, στη βάση. στη βάση. Μοιάζει με Αυτό το είναι Christmas cake. με το περίπου. cheesecake. Με το cheesecake. Να το γύρουμε εδώ και να το πατήσουμε με ένα... Κουτάλι. Έλειωσε εύκολα. Ναι, γιατί ενώθηκε. Γιατί ήταν θερμοκρασία Στο δωματίου δωματίου. το μπισκότο μας. Ένα κουτάλι ξέχασα, Λίζα μου. Φέρε, το εκεί. Εδώ. Α, το πατούμε. Εγώ το cheesecake δεν το πολλοπατώ Για να μην γίνει σφίξει. πέτρα, Ναι, ναι, έτσι να ναι. μην κόφκεται. Έτσι ανάλαφρα να πάρει ένα τζετούτι κάτι έτσι. Ναι, ναι. Έχει ωραίο άρωμα. Ναι, Για τα μου τώρα είναι ρο- επειδή είμαστε φίλοι της κανέλας. Τα μπισκότα Μπισκότα κανέλας. Ναι, ναι. Μα βιντεογραφάμε και εσύ. Είναι τα Δωροθείε. Εντάξει, θεία, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Το ξέρω τι γράφει έτσι. Μπορεί. Και στην κόρη μας, Α, εδώ έκαμε σου τη δω. Ναι, κορί. Τάκης λέμε σ' τη μισένε και τάκη λέμε σανού. Κορί, μέσα θέλεις. Όχι, αγάπη μου, όχι. Ναι, εδώ να μας σου πάνω. Εντάξει, έτσι. Αγκαλιάστε καλά. Τώρα θα τη βάλουμε λίγο στο ψυγείο, Λίζα μου, μέχρι να τελειώσουμε την κρέμα μας. Να σφίξει λίγο. σφίξει ο βούτυρος. Ναι, να Και να σφίξει ο συνεχίσει. Να βότυρος σφίξει με η το- βάση. η βάση μας. Έτσι λοιπόν να βάλετε τα άλλα υλικά να μην μετακινηθεί. Ναι.
Άρα τούτον τώρα θα πάει στο ψυγείο. Ενώ όπως κάνουμε με Είναι το- πανεύκολη κρέμα. Ναι. Εύκολη αλλά και πλούσια. Με Και λίγα χωρίς υλικά. πολλά υλικά. Ακριβώς. Εντάξει, Μιχάλη, να πάει στο Πάει στο ψυγείο. ψυγείο. Ωραία. Και να συνεχίσουμε. Το Προχωρούμε. λοιπόν. Είμαστε στο πνεύμα των Χριστουγέννων με τα κεράκια μας. Ναι. Χτυπούμε Την κρέμα την τυριού. κρέμα τυριού. Το τυρί κρέμα. Και ωραία γεύση. Μοιάζει πολλά με το Μαζί με cheesecake. τη ζάχαρη νάχνη. Ναι. Και με το άλυμα. Τα Τα 250 γραμμάρια. Ναι. Τούτο το άλυμα. Και μετά θα χτυπήσουμε μόνη της τη φρέσκα κρέμα. Και μετά να την ενώσουμε. Σε χαμηλή Βάζουμε κάτω να ενωθεί. Ναι, και εγώ έτσι τις κάνω. ανέβηκε μπάλα Ναι, στα και δικό μας. εξεχώρισε. Θα την κατεβάσεις κάτω. Έτσι να δει να τα ζουλαστούν τα... Τώρα να χτυπήσουμε μόνη της τη φρέσκα κρέμα και μετά να τα σμίξουμε. Ενώσουμε. Για να γίνει. Τη φρέσκα κρέμα. Κάνει για το Ναι. Τα- σαράκι. 320 γραμμάρια ml. Γιατί ξεχάνω εγώ. 320 320 ml. ml είπες. Γράψαμε τα. Βάρτο εκεί. Να το κλείνω λίγο, Μιχάλη. Το... Κάνει με τούτο. Ναι, ναι, να γυρίζει γύρω-γύρω. αλλά κάπου. Τώρα θα χτυπήσουμε τη φρέσκα κρέμα. Η φρέσκα κρέμα πρέπει να χτυπηθεί καλά μέχρι να βλέπουμε γραμμές πίσω από το σύρμα, αλλά όχι υπερβολικά για να μην πήξει η φρέσκα κρέμα. Εδώ τα χτυπούμε όλα μαζί, αφού μεταφέραμε τη χτυπημένη φρέσκα κρέμα από τον μικρό κάδο στο μεγάλο κάδο που ήταν και τα υπόλοιπα χτυπημένα υλικά. Στην κρέμα αυτή δεν προσθέτουμε αρωματικό, διότι θα έχει το άρωμα κανέλας από τα μπισκότα. Και να συνεχίσεις με το χέρι, Μαρία. Ναι. Να το πούμε. Την πιάσουμε έτσι να πάει παντού. Αμάς. Ωραία. Και τώρα την απλώσουμε το Μια άλλη εξάδελφη μου Pyrex. έβγαια σήμερα, ρώταμε πού να πάμε, αλλά ρωτήσε να πάμε στην εξάδελφη την Μαρία. Να κάνετε καμιά συνταγή. Θα ήθελα να μου και εγώ και αμιλάλη μου. Αφαίρουμε το Pyrex τώρα. Ναι. Η βάση. Τα βάση. μπισκότα με το βούτυρο. Η βάση που μπήκε στο ψυγείο. Ναι. Αν δούμε ότι θέλει ακόμα λίγο χτύπημα, χτύπουμε. Να ενωθούν τα υλικά. Ανακάτεμα Ναι, βασικά να τώρα. ενωθούν τα υλικά. Σε υπομονή τώρα. Ναι. Για την ησυχία σας. Δουλειά του Μιχάλη, υπομονή τούτη. Με τούτον το εργαλείο. Και μετά να τη σκουπίσουμε λίγο. Τώρα κάνουμε τη διακόσμηση με Τα μπισκότα μας. τα τούτα, μπισκότα τα μας λιώμα. τα λιωμένα. Ωραία, κάμε την όπως νομίζεις. Έβγαλε και 2-3 μπισκότα σωστά. Θα βάλετε έτσι σε κάποιο σχέδιο. Άρα προσθέτεις τώρα Όπως θέλεις τριγμένο διακόσμηση, μπισκότο. Θα βάλουμε και... να βάλεις και λίγο που πάνω. Έτσι αν βάλουμε. πάει. Βάλε, ναι, βάλε όπου Τώρα θέλεις. γυρίζεις. Ναι. Να σου πω, βάλε τα με που είναι βάλεις μπισκότα. Ναι. Τούτον το άλυμα, άμα θέλεις, Α, μάλιστα, είσαι στο μπεν μαρί. σε μπεν μαρί, άμα θέλεις βάλεις το την ώρα που να το κεράσεις, εν το απλώθεις Α, πάνω. ο καθένας Πιο στο ωραίο πιατάκι όμως του. Ναι. έτσι. Πιο ωραίο όμως έτσι. Και όταν κρυώσει να Ναι. σταθεροποιηθεί. Ναι, ναι, ναι. Γι' αυτό πρέπει να τη γεμώσουμε, να την απλώσουμε. Τα και να μπισκότα φαίνονται που θα τις βάλουμε. Ένα λεπτό. Έβαλες Κορέτσι πολύ γραμμές κοντά. που το βάλεις σαν καλύτερο. Ναι, κορέ. θα βάλεις του πολύ. Βάλες το πολύ. Έμπειρες. Ο καθένας μπορεί να βάλει όσον άλυμα λότους θέλει και όπως το θέλει. Μπορεί να διακοσμήσει την κρέμα του όπως θέλει. Ο καθένας με λίγα λόγια θα Όπως τη στολίσει θέλει, όπως διακοσμάται. θέλει. Να βάλουμε στη... Α, τα βάλεις έτσι. Και μερικά μπισκότα από πάνω. Έτσι για να μην ξεχνούμε, Ότι είναι με να μην μπισκότα. ξεχνάμε τι κρέμα είναι. Τώρα, δεν το λέω. Και θα πάει στο ψυγείο Και τώρα. θα πάει στο ψυγείο Ένα λεπτό, τελειωμένο. Μιχάλη μου. Οπότε θα την απολαύσουμε το απόγευμα. Ναι. Άλλη μια υπέροχη κρέμα. Πολύ, πολύ αγάπη. Έτοιμη η κρέμα λότους μας. Ναι, είναι δύο στρώσεις. Με το μπισκότα. Τα μπισκότα, η κρεμούλα και από πάνω. Και φάμε κιόλας, είμαστε χορτάτι. Ένα κομματάκι. Βέβαια θα με το το κουτάλι δοκιμάσουμε. Μιχάλη παραπάνω που είναι, όχι με τη σπάτουλα.
Ωραία. Πολλά ωραία. Να κάτσω μια φωτογραφία έτσι. Φίλοι και φίλες, είμαστε στην Ορόκληνη, στο σπίτι της Μαρίας και του Νίκου. Έχουμε εδώ την κρέμα Lotus, όπως την ονομάζουν. Της υγείας σας. Κάνει και χαρτομάνι, λέει η Μαρία. Ναι. Πάρα πολλά ωραία, Μαρία. Πάρα πολλά Είναι ωραία. γλυκιά, έχει Ω, μονιάτικη πολλά κρέμα. Μια ωραία Κάνω μπισκότο κρεμούλα, κάτω από τη βάση. μια και ωραία κρεμούλα που πρόταση. Για την πρωτοχρονιά. Για Α, την και φίλοι και φίλες, φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε τη, γράψτε μας τα σχόλια σας, δώστε ένα like σε αυτό το βίντεο και να είστε καλά. Και Χρόνια ευχαριστώ. σας πολλά, με υγεία και πολλές χαρές. Σε ευχαριστώ, ξαδέρφη μου. Και ο κόσμος μας Έχει ένα έγραφε, χρόνο που πέραμε να είναι. έχει καιρό να δούμε την Μαρία, τώρα την είδατε. Συνεχίζει ο Μιχάλης, άρεσε του. Όχι, είναι ωραία. Είναι ωραία πολλά, είναι. Πάρα πολλά ωραία. Και όπως είπες, είναι πολλά, Όχι, είναι γλυκιά. είναι πολλά γλυκιά. Άντε Μιχάλη μου, καλή συνέχεια. Like. Και του χρόνου. Και του χρόνου με υγεία, με νέες συνταγές. Και πρέπει να το Επειδή χορτάσετε είναι εκεί πολλά. Ναι.